Ότι πρέπει άμεσα να διαγραφεί από τα πρακτικά η φράση «Δημοκρατία της Μακεδονίας». Είμαστε Δημοτικό Συμβούλιο του Δήμου Αθηναίων. Δεν ήθελα να διακόψω, περίμενα ότι όλοι θα το παρατηρούσαμε αυτό. Πρέπει να η Ελληνική Αυγή ζητά να διαγραφεί από τα πρακτικά η φράση «Δημοκρατία της Μακεδονίας». Ο κύριος Κωνσταντίνου. Ναι, ακούστηκε από εκεί. Ο καθένας έχει την ευθύνη αυτόν που λέει. Πώς είπατε? Ο καθένας έχει την ευθύνη αυτόν που λέει. Ναι, θεωρώ λοιπόν ότι πρέπει να το σκεφτούμε και να ζητήσουμε να ανακαλέσει αυτή τη φράση. Ναι, εξήλθε τις αιθούσεις. Κυρία Παπαδοπούλου, καθίστε σε μία... και ένα σχόλιο, εάν λοιπόν αυτοί που μιλάνε για δημοκρατία της Μακεδονίας θεωρούν κάποιους ναζί, νομίζω τα συμπεράσματα είναι πάρα πολύ απλά και εύκολα. Ευχαριστώ.